Κύριε Σαρώκα, σήμερα ήρθατε εδώ. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καταρχήν να ζητήσω συγγνώμη από την κυρία που την προηγούμενη φορά με είδε με τη μάσκα κατεβασμένη και μας έκανε ένα τηλέφωνο στο σωματείο και είπε ότι πρέπει να είμαστε πιο προσεκτικοί. Υπόσχομαι ότι θα είμαι πιο προσεκτικός από εδώ και πέρα. Επισκέφθηκα τον εισαγγελέα στη συνέχεια της προηγούμενης επίσκεψής μου. Του έφερα κάποιους νέους φακέλους. Μας ευχαρίστησε, τον ευχαριστήσαμε για τον ενδιαφέρον και αυτό είναι όλο που έχουμε να πούμε. Ο αριθμός των υποθέσεων. Δεν μπορώ να πω αριθμό υποθέσεων, παιδιά. Τα έχουμε πει αυτά. Ούτε ποιους αφορούν, ούτε αριθμό υποθέσεων. Θα σας παρακαλέσω να ρωτάτε εμάς ό,τι ακριβώς θεωρείτε ότι μπορούσατε να ρωτήσετε και τον εισαγγελέα, αν τον βλέπατε. Ακριβώς το ίδιο μπορούμε να πούμε. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να λέμε περισσότερα πράγματα. Ακολουθούμε τη διαδικασία πάρα πολύ αυστηρά και θα ήθελα να διαβεβαιώσω και εκ μέρους όλου της διοίκησης του σωματείου ότι να είστε σίγουροι ότι όσο λιγότερο μιλάμε, τόσο πιο σωστά προσπαθούμε να κάνουμε τη δουλειά. Είστε προβλημασμένοι με τη ροή των καταγγελιών που έρχονται στο σωματείο ή είναι ένας φυσιολογικός αριθμός? Ποιος είναι ο φυσιολογικός αριθμός κατά τη γνώμη σας? Δεν μπορώ να απαντήσω σε τέτοιες ερωτήσεις, παιδιά. Δεν μπορούμε να πούμε στη λογική της ποσόστοσης τώρα. Ό,τι καινούριο έχουμε, το φέρνουμε στην εισαγγελία. Δεσμευτήκαμε ότι αν υπάρχει και κάτι άλλο, θα το φέρουμε και αυτό. Υπάρχουν πρόσφυγες καταγγελίες για τον Υπάρχουν διάφορες καταγγελίες. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Καλημέρα σε όλους. Να είστε καλά.